Το 2020 αποτέλεσε έτος σταθμό για την παγκόσμια κοινότητα. Η ανθρωπότητα, για να επιβιώσει, κλήθηκε να αναπροσαρμόσει τους όρους της κοινωνικοποίησης, της μάθησης αλλά και της ψυχαγωγίας. Από την εγκύτητα και τη φυσική επαφή, περάσαμε στην απομακρυσμένη επικοινωνία μέσω οθόνης. Ο αντίκτυπος της πανδημίας του κορονοϊού ήταν άμεσος και σε ό,τι σχετίζεται με την πολιτιστική κληρονομιά. Η πρώτη επίδραση, το Μάρτιο του 2020, ήταν να πάυσει η λειτουργία των περισσότερων ιδρυμάτων πολιτισμού, συμπεριλαμβανομένων των μουσείων και των αρχαιολογικών χώρων και συνεπώς και κάθε προγραμματισμένης δραστηριότητας που σχετιζόταν με τη φυσική παρουσία του κοινού. Ως αντίδραση, πολλά μουσεία στράφηκαν στις διαδικτυακές ψηφιακές εφαρμογές, θέλοντας να παραμείνουν δίπλα στο κοινό τους, προσφέροντάς του τη δυνατότητα να ανακαλύψει εκ νέου τα εκθέματα ή να συμμετάσχει ψηφιακά σε εκπαιδευτικές και ψυχαγωγικές δράσεις. Ακόμη, έγιναν προσπάθειες για την αξιοποίηση των μέσων κοινωνικής δικτύωσης, κυρίως σε ό,τι αφορά στην αλληλεπίδραση με το κοινό. Η Διεύθυνση Συντήρησης Αρχαίων και Νεωτέρων Μνημείων, η Υπηρεσία του Υπουργείου Πολιτισμού και Αθλητισμού που ασχολείται με τη συντήρηση κινητών και αναπόσπαστων διακοσμητικών στοιχείων ακίνητων μνημείων, εκπονεί μελέτες, υλοποιεί έργα συντήρησης, συνδράμει με προσωπικό και τεχνογνωσία όπου παραστεί ανάγκη, ενώ ταυτόχρονα έχει επικουρικό και συμβουλευτικό ρόλο στις περιφερειακές υπηρεσίες και τα μουσεία του Υπουργείου. Επιπλέον, υλοποιεί σε συνεργασία και με άλλους πολιτιστικούς φορείς, σεμινάρια, ημερίδες και εκπαιδευτικά προγράμματα που απευθύνονται κυρίως σε συντηρητές αρχαιοτήτων και έργων τέχνης που αποσκοπούν στο να εισάγουν στην κοινότητα των συντηρητών σύγχρονες καινοτόμες πρακτικές και μεθόδους συντήρησης. Λίγο πριν την εμφάνιση της πανδημίας, πραγματοποίησε και τις πρώτες δράσεις επικοινωνίας και αλληλεπίδρασης με το ευρύ κοινό. Στο Δημοτικό Θέατρο Πειραιά παρουσιάστηκαν οι εργασίες συντήρησης της ζωγραφισμένης αυλαίας και πραγματοποιήθηκε το παιδικό εργαστήρι «Συντήρησε την αυλαία». Σε συνεργασία με το Λύκειο Ελληνίδων, πραγματοποιήθηκε ξενάγηση στο Μουσείο Παραδοσιακών Φορεσιών και διαδραστικό εργαστήριο για οικογένειες με παιδιά 5 έως 9 ετών, με τίτλο «Κόβω, ράβω και φροντίζω και την κούκλα μου στολίζω». Μία από τις τελευταίες δράσεις εξωστρέφειας ήταν η ξενάγηση με επίκεντρο τις εργασίες συντήρησης στο Μέγαρο Λοβέρδου Τσίλερ, στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Μέρας Συντήρησης τον Οκτώβριο του 2019. Λόγω όμως των περιορισμών για την αντιμετώπιση της πανδημίας, η επανάληψη ανάλογων δράσεων δεν ήταν δυνατή, με αποτέλεσμα τη στροφή προς τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Οι αναρτήσεις που αφορούν στην εξέλιξη των έργων συντήρησης στη σελίδα της υπηρεσίας στο Facebook, καθώς και η παραγωγή ενημερωτικών βίντεο και ντοκιμαντέρ μικρού μήκους, τα οποία αναρτήθηκαν στο κανάλι της Διεύθυνσης Συντήρησης στο YouTube, προκάλεσαν το ενδιαφέρον και την αλληλεπίδραση του κοινού και ενδυνάμωσαν τις σχέσεις στην κοινότητα των συντηρητών. Εκτός όμως από εργαλεία εξωστρέφειας, οι ψηφιακές τεχνολογίες χρησιμοποιούνται από τη Διεύθυνση Συντήρησης για πάνω από 2 δεκαετίες και για άλλους σκοπούς, κυρίως ως μέσο τεκμηρίωσης αλλά και έρευνας, ανάλυσης και χαρακτηρισμού αρχαιοτήτων, μνημείων και έργων τέχνης. Ένα πρόσφατο παράδειγμα αποτελούν οι 2 ταφικοί Λέβητες του 11ου π.Χ. αιώνα που βρέθηκαν στην νεκρόπολη στα σταμνά Αιτωλεοκαρνανίας το 2003. Οι χάλκινοι Λέβητες, ένας τρυποδικός κλειστός και ένας ανοιχτός, περιείχαν αποτεφρωμένα λείψανα νεκρών, τα οποία είχαν τυλιχτεί με υφάσματα και τοποθετηθεί μέσα σε αυτούς. Στον ανοιχτό Λέβητα είχε τοποθετηθεί καλάθι με καπάκι, ενώ εξωτερικά του τρυποδικού Λέβητα είχαν επιρριφθεί υφάσματα σε επάλληλες τρώσεις, ένα εκ των οποίων είχε μοβ ρίγες με βαφή από κοχύλια, τη γνωστή πορφύρα. Η ποσότητα των οργανικών ευρημάτων που έχει διατηρηθεί είναι ιδιαίτερα εντυπωσιακή για τα δεδομένα του ελλαδικού χώρου, μιας και οι περιβαλλοντικές συνθήκες που γενικά επικρατούν δεν είναι οι κατάλληλες για τη διατήρησή τους. Παρά την εντυπωσιακή εικόνα των ευρημάτων, η κατάσταση διατήρησής τους δεν ήταν τόσο καλή. Τα υφάσματα ήταν ιδιαίτερα εύθρυπτα και ο χαλκός είχε υποστεί διάβρωση σε μεγάλο βαθμό. Η συντήρησή τους είναι αποτέλεσμα συνεργασίας της Διεύθυνσης Συντήρησης Αρχαίων και Νεωτέρων Μνημείων
με την εφορία αρχαιοτήτων Αιτωλοακαρνανίας και Λευκάδας. Η διαδικασία παρουσίασε αρκετές προκλήσεις, που όμως αντιμετωπίστηκαν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Παρ' όλα αυτά, η ευαίσθητη φύση των υλικών κατασκευής τους και οι ειδικές περιβαλλοντικές συνθήκες που απαιτούνται για την διατήρησή τους, σήμαιναν πως η κατανόηση αυτών των εντυπωσιακών ευρημάτων από το ευρύ κοινό, όσο και η μελλοντική τους μελέτη, θα ήταν δύσκολη. Έτσι, έγινε ψηφιακή τρισδιάστατη σάρωση των ευρημάτων, ενώ σε εξέλιξη είναι η σχεδιαστική απεικόνηση που θα προσπαθήσει να δώσει μια εικόνα των αντικειμένων κοντά σε αυτή που είχαν πριν την διάβρωση από το ταφικό περιβάλλον. Τόσο η ψηφιακή όσο και η σχεδιαστική απεικόνηση θα ενταχθούν στο οπτικοακουστικό υλικό που θα συνοδεύει τα αντικείμενα στη μόνιμή τους έκθεση, η οποία θα γίνει σε ειδικά κατασκευασμένη προθήκη στο νέο Αρχαιολογικό Μουσείο Μεσολογγίου. Αν και η εμπειρία της άμεσης επαφής με το αυθεντικό αντικείμενο δεν μπορεί να συγκριθεί με την ψηφιακή αναπαράστασή του, η τελευταία μπορεί να γίνει άμεσα διαθέσιμη σε ευρύ κοινό μέσω διαδικτυακής πλατφόρμας και ίσως προκαλέσει το ενδιαφέρον για μια επίσκεψη στον εκθεσιακό χώρο όταν οι συγκυρίες το επιτρέψουν. Η περίπτωση του ευρήματος από την Νίκαια είναι ένα ακόμα παράδειγμα της εφαρμογής ψηφιακής τεχνολογίας στην υπηρεσία της συντήρησης. Πρόκειται για υφάσματα που προέρχονται από ταφή μετά την πυρά από την κλασική Αθήνα. Ήρθαν στο φως το 1983 και παρέμειναν αποθηκευμένα από τότε μέχρι πρόσφατα. Πρόκειται για 3 διπλωμένα υφάσματα, στα οποία τυλίχθηκαν τα οστά του νεκρού μετά την πυρά. Έχουν διατηρηθεί σε πολύ καλή κατάσταση, δηλαδή οι ίνες έχουν διατηρήσει την ελαστικότητά τους. Η αποδίπλωσή τους, επομένως, θα μπορούσε να γίνει με ασφάλεια, αλλά με ρίσκο την πιθανή απώλεια πολύτιμων αρχαιολογικών πληροφοριών σχετικά με τα ταφικά έθιμα και τον συγκεκριμένο τρόπο τοποθέτησης των υφασμάτων μέσα στην τεφροδόχο. Ευτυχώς πλέον υπάρχουν ψηφιακές τεχνικές που μας δίνουν τη δυνατότητα να δούμε στο εσωτερικό διπλωμένων αντικειμένων και να καταγράψουμε τη μορφή τους με λεπτομέρεια, όπως η αξονική τομογραφία. Τα στοιχεία της αξονικής τομογραφίας χρησιμοποιήθηκαν για να παραχθούν τρισδιάστατα μοντέλα του όγκου των διπλωμένων υφασμάτων που να μπορούν να γίνουν ορατά από όλες τις πλευρές, ακόμα και την κάτω πλευρά στην οποία δεν έχουμε πρόσβαση. Η δυνατότητα της αξονικής τομογραφίας να εντοπίζει τα υλικά με βάση την διαφορετική τους πυκνότητα μας δίνει τη δυνατότητα να δούμε τα τμήματα μετάλλου από την τεφροδόχο που είναι εγκλωβισμένα κάτω από τα υφάσματα. Η εφαρμογή αυτή μας δίνει επίσης τη δυνατότητα να κοιτάξουμε μέσα στον αναδιπλωμένο όγκο υφασμάτων και να μελετήσουμε με λεπτομέρεια όλα τα στάδια, έχοντας έτσι μοναδικές εικόνες του αριθμού και της μορφής των αναδιπλώσεων. Η ψηφιοποίηση αντικειμένων, πέραν των δυνατοτήτων που προσφέρει στο επιστημονικό κοινό που τα μελετά, διασφαλίζει αφενός τη διάσωσή τους για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα από ό,τι επιτρέπει πιθανώς η υπόσταση του εκάστοτε αντικειμένου και αφετέρου προσφέρει τη δυνατότητα της ασφαλούς μη απτής χρήσης του αντικειμένου και της διάδοσης της πληροφορίας του στο ευρύ κοινό. Στο πλαίσιο αυτό, η Διεύθυνση Συντήρησης έχει προγραμματίσει την υλοποίηση 2 έργων που σχετίζονται με την ψηφιοποίηση συλλογών. Το ένα αφορά στη συντήρηση του χαρτόου υλικού από το κτήμα Τατοΐου και το άλλο στη συντήρηση επιλεγμένων λαϊκών μουσικών οργάνων του Μουσείου Ελληνικών Λαϊκών Μουσικών Οργάνων και τις ανάγκες ψηφιοποίησής τους. Βέβαια, μεγάλο μέρος της συντήρησης γίνεται αναπόφευκτα σε άμεση επαφή με τα αντικείμενα. Λόγω της φύσης του επαγγέλματος και για λόγους ασφαλείας, οι συντηρητές ήταν ήδη εξοικειωμένοι με τη χρήση μέσων ατομικής προστασίας, μάσκες, γάντια. Ωστόσο, στο σύνολο των έργων που εκτελεί η Υπηρεσία ανά την Ελλάδα, το προσωπικό χρειάστηκε να λάβει επιπρόσθετα μέτρα για την αντιμετώπιση του κορονοϊού, ενώ μεγάλο μέρος του προσωπικού βρέθηκε να εργάζεται εξ αποστάσεως, απομακρυνόμενο και αυτό από την άμεση επαφή με τα αντικείμενα πολιτιστικής κληρονομιάς. Παρόλο που τα μέσα που έχει πλέον στη διάθεσή του ο συντηρητής έχουν αλλάξει, υπάρχει μια συνθήκη που παραμένει σταθερή. Η κατά το δυνατό μακροχρόνια διατήρηση των αντικειμένων πολιτιστικής κληρονομιάς και τις πληροφορίες που αυτά περιέχουν, συνεχίζει να είναι ο απότατος σκοπός της συντήρησης. Η εφαρμογή της ψηφιακής τεχνολογίας δεν έχει σκοπό να αντικαταστήσει την διαζώσης επίσκεψη σε ένα μουσιακό χώρο,
αλλά να χρησιμοποιηθεί ως βοηθητική για την κατανόηση και απόλαυση των αντικειμένων που εκτίθενται σε ένα μουσείο ή ως εναλλακτική από επισκέπτες που δεν έχουν τη δυνατότητα να το επισκεφθούν. Κλείνοντας, θα θέλαμε να ευχηθούμε να ανοίξουν σύντομα όλοι οι χώροι πολιτισμού και του χρόνου να γιορτάσουμε όλοι μαζί διαζώσεις τη Διεθνή ημέρα Μουσείων.